Έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας τον πρόεδρο της Ένωσης Κεντρών, τον Βασίλη Λεβέντη. Καλό μεσημέρι, πρόεδρε. Καλό μεσημέρι, τι κάνετε? Καλά, εσείς τι κάνετε? Τώρα που ο Ζάεφ αποκάλεσε τους Σκοπιανούς Μακεδόνες, αισθανόμαστε καλύτερα. Περηφάνεια πρέπει να αισθάνεστε. Μεγάλη περηφάνεια. Ονομάζονται Μακεδόνες Σκοπιανοί. Ναι. Εσείς περηφάνεια. Πώς το ακούσατε αυτό, πρόεδρε? Τι να ακούσω. Πήγαμε εγώ πάντα ήμουνα υπέρ του να βρούμε μια λύση, αλλά αυτός πήγε ο Τσίπρας και έκανε του κεφαλιού του. Μάλιστα. Έπρεπε χρόνια τώρα να παλέψουμε για μια λύση, γιατί ο χρόνος κύλαγε εις βάρος μας. Μάλιστα. Αλλά έπρεπε να μείνουμε στη γραμμή που είναι η γραμμή της Ένωσης Κεντρών, δηλαδή να τους δώσουμε ισχυρά ανταλλάγματα και εκείνοι να το πουν Σκόπια. Μάλιστα. Αυτό θα ήταν μια πολύ όμορφη εξέλιξη, ενώ τώρα πήραν και το όνομα, αναγνωρίζαμε και γλώσσες, εθνικότητες, μπαίνουν και στο ΝΑΤΟ χωρίς να έχουν κάνει αλλαγές στο Σύνταγμα. Η κατάσταση είναι ζωφερή. Μάλιστα. Αλλά δεν βλέπω κινητικότητα. Δεν βλέπω. Πώς δεν βλέπεις κινητικότητα? Όπου πάνε βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, ο κόσμος δείχνει το θυμό του. Τι άλλο να κάνει? Λένε ότι είναι ακροδεξιοί. Πρόεδρε. Αντί να καταλαβαίνουν τι έγκλημα κάνανε και να ζητήσουν και μια συγγνώμη και να προσπαθήσουν να πάνε να πούνε με τα μελούμε θα πρέπει να αλλάξει αυτή η συμφωνία, αυτοί επιμένουν ότι ωφέλησαν και τη χώρα. Προηγουμένως είχα κάποιο καλεσμένο και μου είπε ότι δεν υπέγραψε ο Τσίπρας, ο Κοτσιάς υπέγραψε. Ωραία, το ίδιο. Η κυβέρνηση είναι η ευθύνη ολόκληρου του Υπουργικού Συμβουλίου. Ναι. Όταν υπογράφει ένας υπουργός, ναι, η ευθύνη του μελών της κυβέρνησης είναι εξαδιαιρέτου. Δηλαδή και ο Καμίνος υπέγραψε. Όλοι εξαδιαιρέτου είναι. Μάλιστα. Δεν πρέπει να βγάλει την ουρά του ένας απ' έξω. Πάντως και τα υπόλοιπα κόμματα, πρόεδρε, δεν ξεκαθαρίζουν. Ζητάω να πούν. Να συζητήσουμε τα υπόλοιπα, αλλά δεν δίνουμε το Μακεδονία. Ξεκάθαρα και ο Μητσοτάκης και οι γεννηματά, αυτοί κάνουνε σαν ψόφχοι κοργοί. Τα μασάνια. Ναι, δεν είναι τίμια η στάση αυτή. Ακόμη είναι η Δημοκρατία. Τώρα μιλάει για τα υπόλοιπα, για γλώσσα, για εθνικότητα. Είναι σοβαρά κι αυτά. Αλλά πες στο λαό, θέλεις να δώσεις το Μακεδονία, ναι ή όχι? Φοβούνται τον Αμερικάνο μάλλον. Και τι θα κάνει? Μπορεί ο Αμερικάνος να... είναι μια στιγμή που πρέπει να καταλάβει ότι και αυτός ο λαός έχει εγωισμό. Εγώ δεν λέω να σταθούμε κατά της Αμερικής και εγώ. Όχι βέβαια. Είμαστε σαν κόμμα εμείς υπέρ του ευρωατλαντικού προσανατολισμού. Υπέρ. Μάλιστα. Διότι όταν αλλάζεις προσανατολισμό αρχίζουν οι κίνδυνοι. Μάλιστα. Αλλά όχι για το ταπεινωτικό. Όχι σε σημείο που να μην μπορείς να δεις τη γυναίκα σου, τη μάνα σου. Ποιες είναι οι επόμενες κινήσεις, οι δικές σας και του κόμματός σας? Και συγκεντρώσεις όλη την Ελλάδα θα κάνουμε και παντιοτρόπως, με ειρηνικό τρόπο, δεν συμφωνώ με τη βία. Μάλιστα. Γιατί αρχίζει τώρα η κυβέρνηση ένα άλλο, ότι τους βάζει ο Μητσοτάκης, είναι χρυσαυγίτες, κάτι τέτοιες γελία πράγματα. Αντί η κυβέρνηση να δει την αλήθεια, ψάχνει δικαιολογία
ότι υποκινούνται από τη Χρυσή Αυγή και το Μητσοτάκη. Μάλιστα. Δεν υποκινούνται από, από κανέναν. Ο κόσμος έχει αγανακτήσει. Και έχει αγανακτήσει γιατί όσο πλησίασε αυτό το θέμα, κοιτάξτε, όταν προ 3 ετών, προ 10 ετών έλεγε ο καθένας την άποψή του, ο λαός την άκουγε μεν, αλλά δεν ενοχλεί το. Όσο πλησιάσαμε στο να το δώσουμε, εκεί πήρε ανάποδες ο κόσμος. Γι' αυτό λέω ότι το ορθό θα ήταν όλα τα κόμματα να ζητήσουμε μια συγγνώμη για τη στάση μας μέχρι τώρα και όλοι ενωμένοι να συστήσουμε μια επιτροπή, να πάμε στην Ευρώπη, στην Αμερική, παντού, να εξηγήσουμε ότι δεν μπορούμε να πάμε κόντρα στη θέληση ενός λαού σε τέτοιο βαθμό. Αυτό... Δεν μπορούμε δηλαδή να καταπιεί ο λαός τέτοια μειοδοσία. Αυτό που είναι... Αλλά όλοι μαζί, όχι η μισή ο καθένας από εδώ και ο άλλος από εκεί, γιατί έτσι διευκολύνουμε να γίνει η μειοδοσία πιο μεγάλη. Πρόεδρε, αυτό που έγινε μπορεί να αλλάξει. Μπορεί να αλλάξει. Πώς? Αν δεν δώσουμε πρόσκληση για το ΝΑΤΟ, ναι. Να πούμε δεν δίνουμε πρόσκληση για το ΝΑΤΟ και για την ΕΟΚ, για την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί φοβούμαστε ότι αυτοί δεν θα κάνουν τις αλλαγές που υποσχεθήκατε. Και να πούμε πρώτα να τις κάνουν και μετά σας δίνουμε πρόσκληση για το ΝΑΤΟ. Οπότε το Βόρεια Μακεδονία δεν αλλάζει. Ναι, αυτοί τότε θα σκεφτούν συνολικά το πρόβλημα της συμφωνίας αυτή. Και εκεί μπορούμε να πούμε, πέστε το Σκόπια και θα έχετε από την Ελλάδα κάθε στήριξη. Δηλαδή πρέπει να γίνει αντιληφτό σε αυτούς ότι εμείς δεν αντιτιθέμεθα ως Έλληνες στην ύπαρξη του κράτους. Τον αντίον θέλουμε να τους στηρίξουμε, αλλά θέλουμε να δώσουν δείγματα σαφή ότι δεν σκέπτονται αύριο να ξαναφέρουν αλυτρωτισμό και να ξαναρχίσουν τα ίδια. Αυτό δεν είναι ξεκάθαρο στους ξένους. Δεν είναι ξεκάθαρο γιατί αυτό μια άλλη κυβέρνηση κάνει άλλα. Αυτά δεν είναι κράτη σοβαρά να βασιστείς. Μάλιστα. Δεν είναι κράτη με κράτος δικαίου. Αυτά είναι κράτη που όλο απλώνε το χέρι και παίρνε λεφτά από όποιος τους δώσει. Μάλιστα. Δεν έχουν νομικό πολιτισμό οι Σκοπιανοί ώστε να πούμε να αφού υπογράψαν θα τιμήσουν την υπογραφή τους. Αύριο το πρωί ξαναρχίζουν τα γάλματα και αρχίζει η γελιότητα. Θέλω να μου πείτε ο Πάνος ο Καμένος τι θέση κρατάει στη Βουλή. Ο Πάνος ο Καμένος κρατάει και παγάκι και καυτό νερό στη μασχάλη. Έχει βάλει παγάκια και βάζει και καυτό νερό μαζί για να κάψει τη μασχάλη του. Αυτό κάνει. Δεν προδίδει ο ίδιος, αλλά στηρίζει η κυβέρνηση που προδίδει. Τραχαγίρευε. Μόνο πρέπει να είσαι στο τρελοκομείο για να καταλάβεις τη λογική του Καμένου. Μόνο η έγκλειστη του Δαφνίου πρέπει να συμπλήζονται τις απόψεις του. Με συγχωρείτε που μιλάω έτσι, αλλά η προδοσία καλή προδότες να μην το πουν. Προδοσία όμως θα γίνει. Στο τέλος θα πει και ο Λάζος ότι διαφωνούσε. Ναι. Και η πλάκα είναι με κάποιοι που τον έτσι που βγαίνουν εκ μέρους τους στα κανάλια δηλαδή, δεν έχουν λίγη γνώση σε αυτός για να αντιληφθούν ότι γελιοποιούνται με αυτά που λένε. Γιατί βρίζουν τη συμφωνία, αλλά λένε θα πάμε μέχρι τέλους. Μάλιστα. Δεν είναι σοβαρά πράγματα. Εκλογές μυρίζουν.
Τώρα από τον Σεπτέμβριο, από τον τέλη Αυγούστου δηλαδή και μετά που θα φανεί ότι και το χρέος δεν παίρνουμε τίποτα και αρχίζει η ασφυκτική επιτήρηση, τα κόλυβα του Τσίπρα είναι λίγα. Λιγοστεύουν τα κόλυβα. Και άμα δεν έχει κόλυβα το νεκροταφείο, δεν πάνε στο μνημόσυνο οι άλλοι. Δεν έχει άλλου. Δεν έχει άλλου. Λαβούς το καπέλο. Από Σεπτέμβριο θα τα μαζεύει. Έτσι βλέπω. Μαζεύει υπογραφές ήδη. Μάλιστα. Κάτι άλλο που θέλετε να μας πείτε? Τίποτα, την αγάπη μου. Θα έχω σύντομα απάντηση και για το ΦΠΑ. Θέλανε πρώτα να τελειώσει το θέμα του Eurogroup και μετά μου έχουν δώσει το λόγο τους ότι το ΦΠΑ στα νησιά έστω την ίστατη ώρα στις 29 θα το ακυρώσουν να μην αυξηθεί. Εύχομαι την επόμενη φορά που θα μιλήσουμε να το έχουμε πετύχει, γιατί, γιατί τελειώνει και οι μέρες. Και κανονίστε να έρθετε στη Σάμμο. Στη Σάμμο, ναι, στη Σάμμο είναι τιμή μου, τιμή μου. Δώστε και από τους Αθηναίους κεντρών σε όλους. Βέβαια, βέβαια. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα.